Καλημέρα. Σήμερα έχουμε έρθει σε έναν αμπελώνα ξινόμαυρο. Είναι 3 Αυγούστου και πρόκειται να κάνουμε μία διαδικασία προκειμένου να υπολογίσουμε περίπου ποιο είναι το φορτίο αναστρέμα, ούτως ώστε να πούμε στον παραγωγό πόσα σταφύλια πρέπει να ρίξει για να φτάσουμε στο επιθυμητό στόχο. Η διαδικασία είναι απλή, θα σας την εξηγήσω αμέσως τώρα. Θα ξεκινήσω με μία σακούλα, μέχρι εδώ πέρα, και θα χρειαστώ και ένα ψαλίδι, ή ψαλίδι τρίγου ή κλαδευτήρι. Εγώ έχω κλαδευτήρι μαζί μου, θα χρησιμοποιήσω αυτό. Θα ξεκινήσω παίρνοντας 5 δείγματα από όλο τον αμπελώνα τυχαία, από 10 τσαμπιά, τα οποία δεν τα διαλέγω, τυχαία ότι πιάσω στο χέρι μου, κόβω και βάζω μέσα στη σακούλα. Ανά 10 τσαμπιά θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το κανταράκι, ένα απλό κανταράκι το οποίο μετράει το βάρος, και θα βγάλω το βάρος ανά 10 τσαμπιά σε 5 δείγματα, ούτως ώστε να βγάλω το μέσο βάρος ανά τσαμπί. Αμέσως μετά θα υπολογίσω σε 10 ακόμα διαφορετικά φυτά τον αριθμό τσαμπιών που έχει το κάθε πρέμνο. Θα περπατάω και τυχαία θα διαλέγω κάποια πρέμνα και θα παίρνω τον αριθμό των τσαμπιών. Θα μετράω πόσα τσαμπιά έχουν. Έχοντας το μέσο βάρος του τσαμπιού και το μέσο αριθμό τσαμπιών ανά πρέμνο και ξέροντας ότι οι αποστάσεις φύτευσης είναι συγκεκριμένες, 2,40 επί 1,20, πολλαπλασιάζω τον αριθμό φυτών αναστρέμα με το μέσο βάρος τσαμπιού και το μέσο αριθμό τσαμπιών και βγάζω την παραγωγή, την ενδεικτική παραγωγή αναστρέμα. Σε αυτή την τιμή που θα βρω θα υπολογίσω και ένα 10 με 15% αύξηση, καθότι θα περάσουμε στην τρίτη φάση της ανάπτυξης του καρπού και θα υπάρξει και μια διόγκωση, μια αύξηση του βάρους. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Χωρίς να κοιτάω και να διαλέγω, περπατάω και μαζεύω σταφύλια. Και αυτό είναι το 10ο τσαμπί. Έχω μαζέψει λοιπόν 10 τσαμπιά μέσα στη σακούλα μου και τώρα θα ξεκινήσω να τα ζυγίζω. Μηδενίζουμε το κανταράκι, περνάμε το λουρί του από τη σακούλα, το δένουμε σε αυτό το σημείο και σηκώνουμε μέχρι να ακουστεί ο ήχος. 1,95 κιλά για την πρώτη δεκάδα. Επαναλαμβάνω τη διαδικασία για 5 τουλάχιστον σακούλες, ουσιαστικά 5 δεκάδες τσαμπιών, για να έχουμε ένα πιο ομοιόμορφο και καλό αποτέλεσμα. Όσο περισσότερο φυσικά τόσο το καλύτερο, αλλά προφανώς δεν χρειάζεται και τόση λεπτομέρεια. Η διαδικασία αυτή δυστυχώς είναι καταστρεφτική, σημαίνει ότι αυτά τα τσαμπιά θα πεταχτούν, αλλά παρόλα αυτά έτσι κι αλλιώς το φορτίο μας εδώ είναι αρκετά παραπάνω από 1 τόνο, οπότε θα χρειαστεί σίγουρα να ρίξουμε αρκετά τσαμπιά. Συνεχίζουμε τη διαδικασία. Αυτό ήταν το τελευταίο δείγμα 10 σταφυλιών. Έχω πάρει 5 μετρήσεις από 10 σταφύλια, δηλαδή έχω ζυγίσει 50 τσαμπιά. Και τώρα η διαδικασία είναι πολύ πιο απλή. Περπατάμε μέσα στον αμπελώνα, προσπαθούμε να πάρουμε όσο το δυνατόν περισσότερες μετρήσεις διασκορπισμένες στα χαμηλότερα σημεία, στα υψηλότερα σημεία, γιατί προφανώς η παραγωγή είναι άλλη στο υψηλότερο σημείο που είναι πιο άγωνο, άλλη στο χαμηλότερο που είναι πιο γόνιμο και φυσικά μένει και όλο το νερό. Οπότε τουλάχιστον 10-15 πρέμνα. Αν είναι πολύ μεγάλο προφανώς κτήμα θα πάρουμε πολύ περισσότερα. Τώρα αυτό το κτήμα το συγκεκριμένο είναι περίπου 5 στρέμματα και θα πάρω 10 διαφορετικά πρέμνα να μετρήσω και θα καταγράψω τον αριθμό τσαμπιών ανά πρέμνο.
Για παράδειγμα, σε αυτό εδώ ξεκινάμε, βρίσκουμε που είναι η άκρη του, είναι σε αυτό το σημείο και σε κάθε βέργα μετράμε πόσο τσαμπιά έχει το πρέμνο. Θα βγάλουμε 10 τιμές, π.χ. 12, 13, 15 τσαμπιά και θα βγάλουμε το μέσο αριθμό τσαμπιών ανά πρέμνο. Έχοντας τον μέσο αριθμό τσαμπιών ανά πρέμνο και το μέσο βάρος τσαμπιού από την προηγούμενη διαδικασία, μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε αυτούς τους δύο αριθμούς για να βγάλουμε την μέση παραγωγή ανά πρέμνο. Και ξέροντας πόσα πρέμνα έχει ένα κτήμα αναστρέμμα, πολλαπλασιάζουμε την μέση παραγωγή με τον αριθμό των πρέμνων και βγάζουμε την εκτιμόμενη παραγωγή αναστρέμμα, στην οποία θα προσθέσουμε ένα 10 με 15%, γιατί όπως είπαμε θα αυξηθεί ο όγκος μέχρι να φτάσουμε στον τρίγο. Αυτός λοιπόν είναι ένας απλός τρόπος εκτίμησης της στρεμματικής απόδοσης που μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ, ειδικά στις ερυθρές ποικιλίες όπως είναι το ξινόμαυρο ή κάποιες άλλες όπως είναι το σειρά, το μερλό, όταν θέλουμε να μειώσουμε την παραγωγή και να φτάσουμε στο επιθυμητό. Για να μπορέσουμε να δώσουμε στον εργάτη να καταλάβει εύκολα πόσα τσαμπιά πρέπει να αφαιρέσει, θα δούμε ποιος είναι ο επιθυμητός στόχος, π.χ. αν είναι τα 800 κιλά του Ιώνας τόνος, και θα το επιμερίσουμε σε τσαμπιά αναπρέμνο, ούτως ώστε να πούμε στον εργάτη ότι πρέπει να κόψεις 7, 8, 10, 6 ανάλογα με την παραγωγή τσαμπιά αναπρέμνο. Και πάντα λέμε στους εργάτες να κόψουν τα υψηλότερα τσαμπιά, αυτά που πλησιάζουν στο πρώτο διπλό σύρμα, και αυτά που είναι τα μεγαλύτερα σε μέγεθος, ασθενικά ή προβληματικά τσαμπιά, και να κρατήσουμε τα μικρότερα όπως είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο εντάξει δεν είναι και τόσο καλό δέσιμο, αλλά θέλουμε μικρή ρόγα για να μπορέσουμε να πετύχουμε τα καλύτερα τεχνολογικά χαρακτηριστικά. Αυτά λοιπόν, καλή επιτυχία στον φετινό σας τρίγο.